Πάμε. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Εδώ είμαι στον οδοντίατρο με τον κύριο Βαγγέλη. Γεια σας. Και έτσι κάντε μου εγγραφή για να μην πονέσω. Θα κάνουμε ένα τεστ επειδή έχω χαλάσει το δόντι μου. Λοιπόν, Θα κάνουμε ένα τεστ. Αν μου κάνετε εγγραφή δεν θα πονέσω. Αν μου κάνετε εγγραφή θα... Όχι. Αν μου κάνετε εγγραφή δεν θα πονέσω. Αν δεν μου κάνετε θα πονέσω. ωραία. Πάμε να Αυτή κάνουμε είναι η γραφή. το τεστ με το βαμβάκι. Εσύ θα δαγκώσεις το βαμβάκι να δούμε τα δοντάκια εάν ενοχλούν ή όχι. Ωραία. Τέλεια, ξεκινάμε από εδώ. Θα δαγκώνεις εσύ σαν να είναι τσικλίτσα και από εδώ θα πάω εγώ. Ωραία, φίλε, δεν μου αρέσουν οι τσίχλες. Τι θέλεις να δαγκώσεις, παστίτσιο? Παστίτσιο μ' αρέσει. Τέλεια, σαν παστίτσιο. Και θα ξεκινήσουμε από εδώ να δαγκώνουμε το παστίτσιο και εγώ θα το πάω σιγά από τη μία πλευρά στην Αλλά άλλη. όχι που πάνω στο χαλασμό το δόντι. Όχι, δεν θα φτάσει. Εκεί θα αλλάξω. Ωραία, δεν πάμε. Ξεκινάμε. Ξεκινά. Τέλεια, άνοιξε με εσύ. Ωραία. Για πάμε να δαγκώσουμε κανονικά και με δύναμη. Βάλε και λίγο δύναμη. Μπράβο. Τέλειος. Νιώθεις τίποτα? Ωραίος. Πάμε σιγά. Συνεχίζεις με δύναμη εσύ. Μπράβο. Και να πάμε και εδώ στα πίσω. Δώσε. Τέλειος. Πώς νιώθεις? Καλά. Κατάλαβες τίποτα? Όχι, επειδή δεν είχαν την πλήρως αντίσταση να χτυπάει το ένα δόντι με το άλλο. Μπράβο. Και όταν τρώμε, γενικά υπάρχει τροφή ενδιάμεσα και δεν χτυπάνε τα δόντια μας. Το ένα με το άλλο, γιατί δαγκώνουμε. Δεν ένιωσες τίποτα? Όχι. Μπράβο. Είμαστε πολύ καλά. Το